Για την παρασκευή της πίτσας μας χρησιμοποιούμε το ζυμάρι 48 ώρες ορίμανσης. Εδώ το βοηθάμε λίγο για να ξεχωλήσει από το ειδικό μποξάκι. Ένα σπόλβερο. Για το άνοιγμα του ζυμαριού μας χρησιμοποιούμε μία από τις παραδοσιακές τεχνικές, η οποία ονομάζεται ρότα di carro, που σημαίνει ο τροχός της άμαξας. Με αυτόν τον τρόπο σπρώχνουμε τον αέρα για να κάνουμε ένα στεφάνι πιο φουσκωτό και κρίσπι. Με 2 ακόμα κινήσεις ανοίγουμε λίγο ακόμα το ζυμάρι της πίτσας μας και πάμε να φτιάξουμε μια πίτσα μαργαρίτα. Η σάλτσα που χρησιμοποιούμε είναι η Σαν Μαζάνο από φρέσκες ντομάτες Αυγούστου, ιταλικής προέλευσης. Εδώ σε εμάς φτιάχνεται καθημερινά και χρησιμοποιείται πάντα την επόμενη μέρα. Την απλώνουμε αφήνοντας μια μικρή απόσταση από το στεφάνι. Χρησιμοποιούμε φρέσκα μοτσαρέλα, fior di latte, ιταλικής προέλευσης επίσης. Εμπλουτίζουμε με λίγο ξερή μοτσαρέλα ακόμα, ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο και είμαστε έτοιμοι να το φούρνο. Με το φτιάρι μεταφέρουμε την πίτσα μας στο φούρνο, κάνουμε και το stretching και πάμε να την ψήσουμε. Εδώ η απόδειξη για το crunchy. Εδώ προσθέτουμε λίγο φρέσκο βασιλικό ακόμα, λίγο ελαιόλαδο και εδώ έχουμε μια αυθεντική ιταλική μαργαρίτα έτοιμη για απόλαυση.